Ναι, αυτά, δεν βγάζει κανένα. Κερατάδες. Γιατί εγώ κάτι κάνουν κουτσά, μου το βούνε και κάτι. Α, όχι, δεν κάνουν, ναι, δεν κάνουν, όχι, δεν βάζει. Γιατί δεν κάνουν, βγαίνουν στο ζευγάρο. Αυτά πρέπει να τρώνε. Παίζει πονά. Ζευγάρια είναι. Αφού δεν ζευγάρι, δεν τα βάλω. Τώρα πώς γίνεται. Τα σεψέκια σε μεγαλώσανε. Τα τρίδα τα βάλα. Για τρίδα. Θα τα βγάλει διασταύρωση. Σταύρωση, το ξέφτεγγα σκαράκι, Τα τρίδα τρώει. και απειζάει. Με τους κροκόδιλους τι κάνατε τότε? Κεράσαι ένα άδειο ποτήρι. Το πια πριν, ωραία, Μην το κεράσουμε τους απέναντι όλους. Ναι, λέω όλους από μένα, εγώ. Εγώ. Και τους λιώτε. Και μέσα. Δεν θα γυρίσει από Πατεστάνικο. Δεν είσαι καλά, γέρος δεν την έλεγε και αφήνω. Όποτε πληρώνω 500 αφήνω. Ωραία, Μίτσο με δανείζεις 500.000 ευρώ γιατί ξέμεινα. Θα δεις για τα 2,5 Αυγούστου. Εντάξει. Θα είσαι εκεί όμως, έτσι. Θα είμαι εκεί στο γραφείο μου. Ωραία. Χρόνια πολλά. Ας το τα δανεικά τα έχεις επιστρέψει, λεφτέ. Όχι, τελετών. Κάνει γάμους γραφτήσα. Γάμους γραφτήσα. Λοιπόν. Αν δεν σπάγανε, τι θα ήτανε, Μίτσο? Αν δεν σπάγανε, τι θα ήτανε? Έτσι, μπράβο. Μίτσο, άρα, Μίτσο.